Θα ήθελα με την παρουσίασή μου αυτή να βάλω κάποια νεότερα δεδομένα για μια ομάδα ασθενών, τις high responders, τις υψηλές ανταποκρίτριες, στις οποίες μέχρι τώρα ίσως δεν πιστεύαμε ή δεν ήμασταν σίγουροι αν η επιπλέον προσθήκη της LH θα είναι κάτι το οποίο θα βοηθούσε την ανταπόκρισή τους. Και παίρνοντας τα δεδομένα από την αρχή, αυτή είναι η δομή της ομιλίας. Καταρχάς να προσδιορίσουμε ποιες εννοούμε ως high responders, ως υψηλές ανταποκρίτριες, αν αυτός είναι ο δόκιμος όρος. Ποιες είναι οι οδηγίες της ΕΣΡΕ για τις high responders και τι είναι αυτό το οποίο μέχρι τώρα δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε στην εξατομίκευση των πρωτοκόλων των υψηλών ανταποκριτριών. Και στο τέλος βέβαια τα νεότερα δεδομένα του 2020, στα οποία η Megaset επεκτάθηκε στις high responder και έρχεται να απαντήσει σε πάρα πολλούς προβληματισμούς που είχαμε μέχρι τώρα. Καταρχάς, τι εννοούμε όλοι μας ως high responders. Δυστυχώς αυτό είναι δύσκολο, μια και δεν υπάρχουν ενιαίοι ορισμοί για το τι σημαίνει υψηλή οθικική απάντηση. Έχουν χρησιμοποιηθεί διάφοροι δείκτες, όπως τα επίπεδα της ιστραδιόλης την ημέρα του triggering, πάνω από 3, 4 ή 6.000 υπογραμμάρια, ή και ο αριθμός των οαρίων, των οποίων θα ληφθούν κατά την οληψία, αν αυτός είναι πάνω από 15, 25 ή 30. Αυτό όμως που είναι σίγουρο μέχρι τώρα και από τις δύο μεγάλες μελέτες και του 11 της Σουνκάρα και του Στιουαρτ το 16 είναι ότι όταν αρχίζουμε να υπερβαίνουμε σε αριθμό των οαρίων πάνω από τα 15 και κυρίως πάνω από τα 20 κατά τη φάση της οοληψίας, αυτό δεν είναι και τόσο ευεργετικό όσον αφορά τα αποτελέσματα, όσον αφορά το live birth rate. Υπάρχει ένα πλατό από εκεί. Τι λέει η ΕΣΡΕ, ποιες είναι οι κατευθυντήριες οδηγίες της ΕΣΡΕ για τις υψηλές ανταποκρίτριες. Στον αρχικό ορισμό το 2016 από τον Γκρίζινγκερ ήταν ότι η υψηλή οθικική απόκριση είναι μια υπερβολική ανταπόκριση σε γυναίκες που υποβάλλονται σε πρωτόκολλο εξωσωματικής γονιμοποίησης με συμβατικές δοσολογίες από 150 ως 225 μονάδες και στις οποίες είτε έχουμε πάνω από 18 θυλάκια την ημέρα του triggering ή πάρουμε πάνω από 18 οάρια. Αυτές λοιπόν έγινε μια προσπάθεια να χαρακτηριστούν ως high responders. Ποιοι είναι οι δείκτες οι οποίοι μας βοηθούν να εντοπίσουμε αυτό το group των ασθενών. Το AFC είναι ένας από τους πιο υποκειμενικούς δείκτες που χρησιμοποιούμε όλοι μας, επειδή όμως δεν έχει αντικειμενικότητα και εξαρτάται από τα περιχογραφικά ευρήματα του καθενός, είναι δύσκολο να το βάλεις απόλυτα στις μελέτες. Τα τελευταία χρόνια αυτό το οποίο έχει ξεπεράσει όλους τους προγνωστικούς δείκτες και το χρησιμοποιούμε όλοι μας είναι η αντιμιλέριος ορμόνη, τα επίπεδα της οποίας συσχετίζονται άμεσα με την οθικική ανταπόκριση. Οι υπόλοιποι δείκτες όπως η ηλικία, το BMI, τα βασικά επίπεδα FSH και στραδιόλης ή ινχιμπίνης, όπως και η τεκμηρίωση των συνδρόμων πολικυστικών οθικών, μπορούν λιγότερο να προβλέψουν την υψηλή οθικική απάντηση. Έτσι, το ΕΣΡΕ το 2019 ήρθε με κατευθυντήριες οδηγίες για το τι πρέπει να προσέξουμε και τι πρέπει να κάνουμε, πώς πρέπει να εξατομικεύσουμε τις πιθανές υψηλές ανταποκρίτριες. Το πρώτο το οποίο λέει είναι να κάνουμε ένα σωστό risk assessment. Πρέπει να εκτιμήσουμε τον κίνδυνο, να εντοπίσουμε ποιο είναι αυτό το group των ασθενών που βρίσκεται σε κίνδυνο. Γιατί ο κίνδυνος του συνδρόμου υπερδιέγερσης οθικών αντικειμενικά εν έτη 2020 είναι κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να υπάρχει, ενώ συνεχίζει να υπάρχει. Δευτερευόντως, η ΕΣΡΕ πρότεινε ότι στις γυναίκες που θα εντοπίσουμε ότι βρίσκονται σε αυτήν την κατηγορία, το πρωτόκολλο GnRH ανταγωνιστών είναι αυτό το οποίο βελτιώνει και την ασφάλεια και τα αποτελέσματα. Για το triggering θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε GnRH αγωνιστή και βέβαια στις περισσότερες περιπτώσεις στις οποίες ο κίνδυνος για σύνδρομο υπερδιέγερσης οθικών είναι μεγάλος, να ακολουθήσουμε ένα πρόγραμμα freeze-all το οποίο οδηγεί σε σαφέστατη μείωση του συνδρόμου υπερδιέγερσης των οθικών. Τι υπάρχει όμως, ποια ανάγκη υπάρχει για τις high responders οι οποίες δεν έχει μέχρι σήμερα πιστοποιηθεί. Και γνωρίζουμε ότι η υπερανταπόκριση σχετίζεται με σημαντικά προβλήματα. Το ένα είναι η υπερδιέγερση των οθικών, το άλλο όμως είναι η ποιότητα είτε των οαρίων είτε του ενδομητρίου.
Για το μεν ενδομήτριο είναι ξεκάθαρο πλέον, από τις περισσότερες μελέτες φαίνεται ότι η υπερανταπόκριση των νεοθικών επηρεάζει αρνητικά την δεκτικότητα του ενδομητρίου. Ενώ αντιθέτως η υπερανταπόκριση δεν είναι απόλυτα σίγουρο αν επηρεάζει απόλυτα την ποιότητα των οαρίων. Πάντως, οι μελέτες όσον αφορά τα ποσοστά γεννήσεων μετά από εξωματική δείχνουν ότι το ιδανικό νούμερο είναι μέχρι τα 15 οάρια στην οολιψία, κάνει ένα πλατό από τα 15 έως 20 οάρια και σαφώς επηρεάζεται αρνητικά μετά τα 20 οάρια. Άρα λοιπόν, ποια ανάγκη ακόμα δεν έχει εντοπιστεί για τις γυναίκες που βρίσκονται σε κίνδυνο μεγάλης ανταπόκρισης? Αυτό είναι ότι πρώτον να εντοπίσουμε από πριν, αυτό να είμαστε proactive, να δράσουμε πριν βρούμε το πρόβλημα, να εντοπίσουμε τις γυναίκες στο ξεκίνημα της διέγερσης που έχουν αυτό το κίνδυνο, και το δεύτερο είναι να αντιμετωπίσουμε, να αναπτύξουμε νέες στρατηγικές προσέγγισης, έτσι ώστε να βελτιώσουμε και το αποτέλεσμα, αλλά και να μειώσουμε τις πιθανότητες από τις παρενέργειες σε αυτόν τον υποπληθυσμό. Το σύνδρομο υπερδιέγερσης δεν εξαλείφεται απόλυτα με όλες τις στρατηγικές selective freezing τις οποίες ακολουθούμε τις σύγχρονες ημέρες. Βέβαια, σαφέστατα, βλέπουμε από όλες τις μελέτες, 7 μελέτες με πάνω από 5.000 ασθενείς, ότι τα ποσοστά επιτυχίας σαφώς είναι υπέρ του μιας στρατηγικής freeze-all στις γυναίκες αυτές. Το μόνο που πρέπει να προσέχουμε είναι ότι έχει εντοπιστεί σε ένα paper πέρσι ότι υπάρχει πιθανότητα για προεκλαμψία αρκετά μεγαλύτερη στις γυναίκες που ακολουθούν ένα πρωτόκολλο freeze-all. Άρα λοιπόν, η νέα αυτή μελέτη, η Megaset High Responders, σε τι έρχεται να απαντήσει, γιατί στήθηκε αυτή η μελέτη? Θα πάω λίγο πίσω σύντομα από αυτά που ανέφερε ο κύριος Γιάνναρης στην εισαγωγή του στην προηγούμενη ομιλία, ότι οι μελέτες από το 2002 μέχρι το 2012 έδειξαν ότι τα ongoing pregnancy rates στα group που λαμβάνουν είτε highly purified HMG είτε recombinant FSH είναι περίπου παρόμοια. Και η European Israeli Study έδειξε 25 versus 22%, αυτό είναι για τα ongoing pregnancy rate, και η Merit ξανά 27% για το group της HMG, 22% για τη recombinant FSH, αλλά και η Megaset, σε αυτή την οποία θα επικεντρωθούμε και περισσότερο, έδειξε ότι τα νούμερα είναι παρόμοια, 30% και 27%. Στη Megaset λοιπόν, αυτό το οποίο ελέγχθηκε, η Megaset, για να το αναλύσω, για να καταλαβαίνουν όλοι τι είναι, η Megaset ήταν Menopur in GnRH antagonist cycles with single embryo transfer. Γυναίκες οι οποίες έλαβαν HMG versus recombinant FSH, ήταν όλοι κύκλοι ανταγωνιστών και στις οποίες γυναίκες έγιναν σε όλες single embryo transfer μιας day 5 βλαστοκύστης. Λοιπόν, τα νούμερα και στις δύο ομάδες, και της HMG και της recombinant FSH, ήταν περίπου ταυτόσιμα, δηλαδή και του positive β-HCG και του clinical pregnancy rate και του ongoing pregnancy rate και του live birth rate. Είτε αυτό έκανε στην αναγωγή ανά κύκλο, είτε έκανε στην αναγωγή ανά κύκλο στον οποίο έγινε και εμβριομεταφορά, δηλαδή και στους κύκλους στους οποίους έγινε selective freeze και μετά έγινε εμβριομεταφορά μιας day 5 βλαστοκύστης. Βλέπουμε ότι τα νούμερα ήταν ταυτόσιμα και στις δύο ομάδες. Τι μας οδήγησε όμως να μιλάμε για μια νέα μελέτη σήμερα? Μας οδήγησε το ότι όταν έγινε μια post-hoc ανάλυση στη Megaset στις ασθενείς με καλή πρόγνωση, δηλαδή σε αυτές τις οποίες έχουν μια υψηλή αντιμιλέριο ορμόνη στο άνω 1/4 του distribution των τιμών, δηλαδή στις γυναίκες αυτές οι οποίες έχουν μια AMH πάνω από 5 νανογραμμ ή 37 πικομόλ, βρέθηκε ότι στο group το οποίο έλαβε HMG, παρότι δεν ήταν ο στόχος της μελέτης αυτός, βρέθηκε ότι το live birth rate ήταν μεγαλύτερο από την ομάδα την οποία έλαβε τη recombinant FSH. Και επίσης βρέθηκε ότι στο group αυτό το ποσοστό του συνδρόμου υπερδιέγερσης των νεοθικών ήταν μικρότερο, παρότι, όπως είπαμε, αυτός δεν ήταν ο στόχος τον οποίος έγινε η μελέτη αυτή. Επίσης, βάζοντας τις μελέτες αυτές μεταξύ τους και μαζί, δηλαδή και την AGE και τη Merit και τη Megaset, και αναλύοντας τους ασθενείς αυτούς οι οποίοι είχαν υψηλή AMH, αυτό το οποίο βρέθηκε είναι ότι
στις γυναίκες αυτές οι οποίες έλαβαν HMG είχαν μικρότερο αριθμό οαρίων τα οποία λήφθησαν τη μέρα της οοληψίας, είχαν μικρότερο ποσοστό συνδρόμου υπερδιέγερσης οθικών, αλλά παραδόξως μεγαλύτερο live birth rate μετά από αν αυτό έχει αναχθεί ανά εμβριομεταφορά. Έτσι λοιπόν τέθηκε το θέμα και στήθηκε η μελέτη από το 2015 και δημοσιεύτηκε μόλις πρόσφατα στο Fertility and Sterility της Megaset HR, δηλαδή Menopur in Generation Antagonist Cycles with Single Embryo Transfer in High Responders. Αυτή ήταν μια μελέτη η οποία έγινε σε 31 κέντρα στις Ηνωμένες Πολιτείες και ήταν μια μελέτη η οποία ήταν randomized assessor blinded trial που συνέκρινε την HMG συγκριτικά με recombinant FSH σε ασθενείς που ελάμβαναν πρωτόκολλο ανταγωνιστή και οι οποίοι έκαναν ξανά εμβριομεταφορά με single embryo transfer. Ποια ήταν η δομή της μελέτης και τι έγινε κατά τη διάρκεια της μελέτης αυτής? Καταρχάς, τα κριτήρια επιλογών. Ποιες γυναίκες συμπεριλήφθησαν στη μελέτη αυτή? Συμπεριλήφθησαν γυναίκες οι οποίες ήταν ηλικίας από 21 ως 35 ετών, οι οποίες είχαν μια ιστορικό υπογονιμότητας, με κύκλους 21-45 ημερών, με φυσιολογικά επίπεδα τεστοστερόνης, προλακτίνης και TSH, με ένα BMI 18-30 και το βασικό, είχαν μία αντιμιλέριο ορμόνη πάνω από 5 νανογραμμ ή 35 πικομόλ, και οι οποίες βέβαια δεχόντουσαν να κάνουν εκ των προτέρων εμβριομεταφορά με μία βλαστοκίστη. Έχουν εξαιρεθεί στη μελέτη αυτή γυναίκες με ενδομητρίωση στάδια 3 και 4, γυναίκες οι οποίες είχαν ιστορικό επαναλαμβανόμενων αποβολών, προηγούμενες αποτυχίες, χαμηλό AFC κάτω από 10 και γυναίκες οι οποίες έπαιρναν αντισυλληπτικά το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Αυτό ήταν η δομή της μελέτης. Δηλαδή, οι γυναίκες ξεκίνησαν HMG ή recombinant FSH 150 μονάδες τη δεύτερη μέρα της περίοδου. Η δυνατότητα για ρύθμιση ήταν μετά την πέμπτη μέρα διέγερσης σε συν-πλην 75 μονάδες. Ο ανταγωνιστής ξεκίνησε όταν το επικρατές οθυλάκιο ήταν πάνω από 14 χιλιοστά ή και τα επίπεδα της στραδιόλης ήταν πάνω από 300 πικογραμμάρια, και η οοληψία έγινε όταν υπήρχαν είτε πάνω από 30 οθυλάκια άνω των 12 χιλιοστών ή τα επίπεδα της στραδιόλης ήταν πάνω από 5.000. Το triggering έγινε είτε με HCG είτε με GnRH ανάλογα. Αναλόγως αυτό ήταν στη κρίση του κλινικού γιατρού. Τα έμβρια έγινε ο έλεγχός τους κάθε μέρα και κυρίως την πέμπτη μέρα. Η εμβριομεταφορά έγινε με μία βλαστοκίστη κατά την επιλογή της ομάδας της οποίας ήταν στο κέντρο, το οποίο λάμβανε τη θεραπεία. Η οχρενική φάση υποστηρίχθηκε με κολπική προγεστερόνη. Η HCG ήταν 10-14 μέρες μετά την εμβριομεταφορά. Σαν clinical pregnancy rate ήταν η παρουσία σάκου με καρδιακή λειτουργία την 6η με 7η εβδομάδα της κύσης, και σαν ongoing pregnancy rate θεωρήθηκε όταν υπήρχε θετική καρδιακή λειτουργία τουλάχιστον ενός εμβρίου μετά την 10η-11η εβδομάδα. Ποια ήταν η στόχη της μελέτης, τι θέλησε η μελέτη αυτή να διευκρινίσει και να απαντήσει? Ήταν το primary endpoint, όπως λέγεται, ήταν να βρεθεί το ongoing pregnancy rate, δηλαδή η παρουσία τουλάχιστον ενός σάκου με καρδιακή λειτουργία στις 10 με 11 εβδομάδες και στα δύο group, και το δεύτερο, σε δευτερεύοντα βαθμό, να εντοπίσει τον αριθμό των οαρίων που ελήφθησαν και καθώς και το ποσοστό του συνδρόμου υπερδιέγερσης οθικών, το συνολικό, το cumulative pregnancy rate και clinical pregnancy rate μετά από ένα διάστημα 6 μηνών, και επίσης να εντοπίσει σε τι ποσοστό οι γυναίκες αυτές είχαν αποβολές και σε τι ποσοστό βέβαια γέννησαν, το clinical live birth rate. Η μελέτη αυτή είχε και μία επέκταση, έλεγξε το group των γυναικών που έλαβαν θεραπεία για ένα χρονικό διάστημα τουλάχιστον 6 μηνών μετά το randomization. Και το έκανε αυτό προκειμένου να εντοπίσει τις γυναίκες οι οποίες δεν έκαναν εμβριομεταφορά στην αρχή, αλλά μετέπειτα έγινε μια στρατηγική freeze-all, και η στρατηγική αυτή η freeze-all οδήγησε στην εμβριομεταφορά μιας βλαστοκίστης τους επόμενους μήνες. Αυτό λοιπόν ελέγχθηκε για το χρονικό διάστημα έως 6 μήνες. Η εμβριομεταφορά. Ποια ήταν τα δεδομένα? Στο randomization μπήκαν περίπου 620 γυναίκες
Μετά από διάφορες αφαιρέσεις μέσα από το πρωτόκολλο, είτε γιατί έγινε violation του πρωτοκόλλου, είτε γιατί δεν ακολουθήθηκαν όλες οι οδηγίες, στο τέλος σταμάτησαν 32 στη μία, στο ένα κομμάτι και 18 στην άλλη. Στο τέλος, λοιπόν, είχαμε συνολικά έναν ικανό αριθμό που θα μπορούσε να αναδείξει αυτό το οποίο ψάχναμε να βρούμε. Δηλαδή, αν υπάρχει ανωτερότητα ή κατωτερότητα της HMG ή της recombinant FSH στους κύκλους αυτούς και στο group αυτό των γυναικών. Αυτά είναι τα δημογραφικά. Γυναίκες μιλάμε κατά μέσο όρο, για να καταλάβουμε γιατί group μιλάμε, περίπου 30 ετών, νέες γυναίκες, είπαμε γυναίκες οι οποίες περιμένουμε υψηλή ανταπόκριση, γυναίκες με ένα BMI κοντά στο 24 και μια βασική FSH στο 6, με αντιμιλέρη ορμόνη ψηλή, 55, 56, 53 και ένα EFC μεγάλο, 30 τουλάχιστον και στις δύο ομάδες. Οι γυναίκες αυτές είχαν ένα διάστημα υπογονιμότητας περίπου 2 με 3 έτη και βέβαια σε ένα μεγάλο ποσοστό, λόγω και του νεαρού της ηλικίας, η αιτιολογία πάνω από 40% ήταν ο ανδρικός παράγων, μαζί βέβαια και με το κομμάτι της διαταραχής της οθυλακιορυξίας. Άρα γυναίκες με πολύ καλή πρόγνωση. Ποια ήταν τα αποτελέσματα? Εδώ θέλω να μείνετε σε 2-3 σημεία. Το πρώτο είναι η μέση διάρκεια των ημερών διέγερσης. Στην HMG, παρότι μη στατιστικό σημαντική, βλέπουμε ήταν οι 10,9 μέρες συγκριτικά με τη recombinant FSH που είχε μία μέρα με 2 λιγότερες διέγερσεις. Η μέση δόση επίσης HMG η οποία δόθηκε ήταν περίπου 2.100 μονάδες για την HMG, αλλά 1.500 μονάδες για τη recombinant FSH. Η δόση διατηρήθηκε σε ένα 36% στην HMG και σε ένα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό σταθερή στη recombinant FSH, υποδεικνύοντας μια πιο έντονη δράση της recombinant FSH από την αρχή. Ο μέσος όρος ο αρίων οι οποίες ελήφθησαν στα δύο group, 15 στην HMG, 22 στη recombinant FSH, με όμως τις μορφολογικά εξαιρετικές βλαστοκίστες περίπου παρόμοιες, παρά τη μεγάλη διαφορά στον αριθμό των οαρίων τις οποίες ελήφθησαν στο ένα συγκριτικά με το άλλο group. Και βέβαια τα νούμερα των ασθενών τις οποίες έκαναν φρέσκια εμβριομεταφορά περίπου 2 στις 3, 60 με 65% και σε γυναίκες που έκαναν μετέπειτα frozen embryo transfers περίπου 25 στο ένα group, 40 στο άλλο group. Να θυμίσω ότι οι γυναίκες όλες αυτές ξεκίνησαν με 150 μονάδες και η εξατομίκευση, η περαιτέρω τιτλοποίηση έγινε μετά την 5η μέρα σε ένα step πάνω ή κάτω των 75 μονάδων σε μια κλίμακα. Λοιπόν, τι έδειξαν τα αποτελέσματα? Τα baseline επίπεδα της ιστραδιόλης ήταν παρόμοια και στα δύο group. Ήδη όμως από την 6η μέρα της διέγερσης βλέπουμε μια πολύ πιο έντονη ανταπόκριση και πίεση στα οθυλάκια από την recombinant FSH, με μια ιστραδιόλη 3.200 στη recombinant FSH και 1.180 στην HMG. Στο τέλος, ξανά, οι recombinant FSH κατέληξαν τα ιστραδιόλη να είναι συγκριτικά μεγαλύτεροι, 12.000 προς 10.000 περίπου τα επίπεδα. Ποια ήταν λοιπόν τα αποτελέσματα τώρα των γυναικών που έκαναν φρέσκια εμβριομεταφορά? Βλέπουμε λοιπόν ότι το ongoing pregnancy rate ανακύκλο που ξεκίνησε ήταν 35% στο HMG group και 31% στο recombinant FSH. Υπήρχε μια διαφορά της τάξης των 4,7 ποσοστιαίων μονάδων υπέρ της HMG ομάδας. Και στο live birth rate ανά εμβριομεταφορά, ξανά 52% στο HMG, 48% στη recombinant FSH. 3,6 ποσοστιαίες μονάδες διαφορά στα δύο group. Και αντιθέτως, πολύ μικρότερο ποσοστό αποβολών πρώτου τριμήνου, 14% στο HMG, 23% στη recombinant FSH, 9,5 ποσοστιαίες μονάδες. Θυμίζω πάλι αυτή είναι η κύκλη με φρέσκια εμβριομεταφορά. Πάμε τώρα στις παραμέτρους του εργαστηρίου, γιατί θυμάστε, είδαμε στα αρχικά αποτελέσματα ότι στο group με την ασυνδυασμένη FSH πήραμε ένα μεγαλύτερο αριθμό αρίων, δηλαδή 15 στην HMG, 22. Αυτά όσον αφορά τα M2 έμβρια στο εργαστήριο, 10 στην ομάδα της HMG και 15-16 στην ομάδα της recombinant FSH. Ξανά η διαφορά με τα όρημα, με τα 2 PN στα επίπεδα αυτά. Στα επίπεδα τώρα των βλαστοκίστιων. Μιλάμε για όλες τις βλαστοκίστες. 5,6 βλαστοκίστες στην HMG, 8,5 βλαστοκίστες στη recombinant FSH.
Όταν όμως έγινε αξιολόγηση των βλαστοκύστεων με πολύ αυστηρά κριτήρια για τις άριστες βλαστοκύστες της Grade A, βλέπουμε 3 βλαστοκύστες στο HMG, 3,9 κατά μία βλαστοκύστη παραπάνω στο group με την recombinant FSH. Ας δούμε τώρα και τα αποτελέσματα στους κύκλους στους οποίους έχει γίνει freeze-all στρατηγική και μετέπειτα απόψυξη. Βλέπουμε λοιπόν το live birth rate ανά κύκλο απόψυξης, 63% στο κομμάτι, στην ομάδα της HMG, 51% της recombinant FSH και το συνολικό ποσοστό αποβολών πρώτου τριμήνου και στις φρέσκες και μάλλον στις κατεψυγμένες μόνο εμβριομεταφορές 14 versus 28%, ενώ όλες μαζί 14 versus 25%. Άρα μεγαλύτερο live birth rate στην HMG ομάδα και μικρότερο ποσοστό πρώιμων αποβολών. Άρα λοιπόν, τι δείχνει η μελέτη αυτή όσον αφορά το clinical live birth rate? Αν τα βάλουμε όλα μαζί, βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα, δηλαδή και τους κύκλους στους οποίους έγινε φρέσκια εμβριομεταφορά, αλλά και στους κύκλους που έγινε κατεψυγμένη εμβριομεταφορά εντός του διαστήματος των 6 μηνών, ότι τα ποσοστά επιτυχίας είναι παρόμοια, 50,6, 51,5. Βλέπουμε επίσης όμως, και πρέπει να το παρατηρήσουμε, γι' αυτό σας το έχω κάνει με κίτρινο εδώ, ότι το live birth rate, το clinical live birth rate στους 6 μήνες έγινε με λιγότερες εμβριομεταφορές στην ομάδα που έλαβε την HMG. Άρα μικρότερη δοκιμασία για τις γυναίκες αυτές, 291 εμβριομεταφορές συγκριτικά με 334, 43 λοιπόν εμβριομεταφορές λιγότερες για να πετύχουμε το ίδιο clinical live birth rate. Και το ίδιο ισχύει για τον συνολικό αριθμό των εμβρίων τα οποία μεταφέρθηκαν. 65 έμβρια λιγότερα στην ομάδα της HMG, προκειμένου να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα του clinical live birth rate. Ασφάλεια. Όσον αφορά τις επιπλοκές που μπορούν να υπάρξουν στις δύο ομάδες, επικεντρώνομαι, αν αφήσω τα αμιγώς ιατρογενή που αφορούν αιμορραγίες και πιο υποκειμενικά όπως τον πόνο, επικεντρώνομαι στο κομμάτι της υπερδιέγερσης των ονθικών. Βλέπουμε ότι έχουμε στην ομάδα της HMG 30 ασθενείς από τις 300, ένα 10% με σύνδρομο υπερδιέγερσης, ενώ στην ομάδα της recombinant FSH 66 γυναίκες στις 300, δηλαδή ένα ποσοστό 21%. Ευτυχώς, το ποσοστό με το βαρύ σύνδρομο υπερδιέγερσης οθικών είναι μικρό και παρόμοιο και στα δύο γκρουπ, το 3%, και αυτό κυρίως λόγω πλέον της εμπειρίας που έχουμε όλοι μας και τη χρήση των GnRH αγωνιστών για το τελικό triggering, το οποίο βοηθάει τουλάχιστον να αποφεύγουμε τα βαριά επεισόδια υπερδιέγερσης οθικών. Βλέπουμε λοιπόν ότι αναλύοντας τις υπερδιεγέρσεις αυτές, ότι σε όλα τα επίπεδα των υπερδιεγέρσεων, όπως σας έδειξα πριν, 10% συγκριτικά με 21% στην ομάδα της ανασυνδυασμένης FSH, άρα 11 μονάδες ποσοστιαίες λιγότερες στην ομάδα της HMG, και τη διαφορά αυτή πάλι επίσης να είναι έντονη και να οφείλεται κυρίως στο πρώιμη υπερδιέγερση των οθικών, την οποία φαίνεται ότι κάνει η ανασυνδυασμένη FSH. Αυτό δηλαδή που μας δείχνει η μελέτη είναι τη διαφορετική φαρμακοκινητική των δύο αυτών φαρμάκων που χρησιμοποιούμε, και πρέπει να μάθουμε τελικά να τα χρησιμοποιούμε και με διαφορετικό τρόπο προκειμένου να γλιτώσουμε όλα αυτά τα αποτελέσματα, τις παρενέργειες. Άρα λοιπόν, πού βρισκόμαστε εν έτη 2020, για να μην σας κουράζω, όσον αφορά το evidence το οποίο υπάρχει. Βάζοντας τα όλα μαζί από το 2002 μέχρι το 2020, φαίνεται ότι μετά από 4 μεγάλες μελέτες οι οποίες υπάρχουν, ότι τα αποτελέσματα είναι συγκρίσιμα, είτε χρησιμοποιούμε highly purified HMG, είτε χρησιμοποιούμε recombinant FSH. Και αυτό μιλάμε πλέον για μια μεγάλη ομάδα ασθενών, 2.700 ασθενείς μέχρι τώρα σε αυτές τις 4 μελέτες. Η ανάλυση λοιπόν που είχαμε πριν και πώς την προσθέτουμε τώρα, είδαμε το European Israeli Group συγκρίσιμα αποτελέσματα όσον αφορά το ongoing pregnancy rate. Η Merit, η πρώτη συγκρίσιμα, να υπενθυμίσω αυτές οι δύο ήταν μακριά πρωτόκολλα με αγωνιστή. Η Megaset, ξανά συγκρίσιμα που ήταν με ανταγωνιστή και single embryo transfer, και φτάνει τώρα η Megaset HR ξανά
να μιλήσει για συγκρίσιμα, δεν μιλάμε για ανώτερα, μιλάμε για συγκρίσιμα αποτελέσματα μεταξύ recombinant FSH και highly purified HMG στις γυναίκες, οι οποίες αναμένουμε να έχουν υψηλή ανταπόκριση. Ποια είναι τα συμπεράσματα? Αφού λοιπόν κάνουμε την τελική αυτή κατηγοριοποίηση και εντοπισμό ποιες είναι οι γυναίκες αυτές πραγματικά σε κίνδυνο για μεγάλης ανταπόκρισης και αφού ερευνήσουμε το προφίλ τους ασφαλείας, έχουμε τα εξής. Η HMG είναι ισοδύναμη με τη recombinant FSH όσον αφορά τα ποσοστά του ongoing pregnancy rate στο group αυτό των ασθενών. Υπάρχουν επίσης συγκρίσιμα αποτελέσματα γεννήσεων και στα δύο group, τα οποία όμως επιτυγχάνονται με λιγότερες εμβριομεταφορές και ένα μικρότερο αριθμό εμβρίων τα οποία μεταφέρουμε. Αυτό πρέπει να το σκεφτεί ο καθένας όσον αφορά την ταλαιπωρία των ζευγαριών. Δηλαδή επιτυγχάνεται ένα παρόμοιο αποτέλεσμα με λιγότερη πιθανή προσπάθεια και ταλαιπωρία των ζευγαριών. Και η υψηλότερη ανταπόκριση των γυναικών αυτών όταν γίνεται χρήση ανασυνδυασμένης FSH σχετίζεται με υψηλότερα ποσοστά συνδρόμου υπερδιέγερσου οθικών. Άρα, αν επιλέξουμε να χρησιμοποιήσουμε ανασυνδυασμένη FSH στις γυναίκες αυτές, θα πρέπει να είμαστε ακόμη πιο προσεκτικοί για να αποφύγουμε τις ανεπιθύμητες παρενέργειες. Και βέβαια, στις γυναίκες οι οποίες έλαβαν highly purified HMG, έχουμε μικρότερο ποσοστό πρώιμων αποβολών και συγκρίσιμα αποτελέσματα στους κατεψυγμένους και στους φρέσκους κύκλους. Θα ήθελα λοιπόν να σε ευχαριστήσω για το χρόνο που μου δώσατε στις δύσκολες αυτές εποχές του κορονοϊού και θα ήθελα να ακούσω τα σχόλιά σας. Αγαπητέ Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική πραγματικά ομιλία που μας προβλημάτισε όλους μας. Έχουμε, φαντάζομαι, όχι πολύ χρόνο, γιατί πρέπει μετά να συνεχίσουν οι αγαπητοί ο Νίκος και ο Βαγγέλης. Ωστόσο, αν μου επιτρέπετε να ξεκινήσω εγώ με μία ερώτηση και παρατήρηση. Γιώργο, με την ομιλία σου θεωρώ ότι το τελευταίο κάστρο έπεσε. Τι εννοώ? Οι καλές απαντήτριες που κατά κύριο λόγο είναι PCO ή PCO-like, όταν μιλάμε για EMH από 5 και πάνω, ας μην κρυβόμαστε, οι περισσότερες είναι PCO-like. Μέχρι τώρα πιστεύαμε ότι η FSH, είτε recombinant είτε urinary, ήταν μονόδρομος. Γιατί αυτές οι γυναίκες έχουν ενδογενή υψηλά επίπεδα LH και άρα δεν χρειάζονται την LH που εμπεριέχει η HMG. Με τη μελέτη όμως αυτή μας έδειξες ότι αυτό πλέον δεν ισχύει, είναι μια δοξασία που είχαμε στο μυαλό μας και άρα ακόμα και για αυτές τις γυναίκες, γι' αυτό λέω το κάστρο έπεσε, η HMG είναι το κατάλληλο σκεύασμα θεραπείας. Οπότε θέλω να ρωτήσω πολύ σύντομα και εσένα αλλά και τον Δημήτρη και μετά βέβαια να ρωτήσουμε και το κοινό μας. Τελικά, τελειώνοντας αυτό το meeting, μένω με την εντύπωση ότι πλέον η recombinant FSH συνολικά υστερεί σε όλα τα group ασθενών. Υστερεί στο group των high responders, όπως το έδειξες. Δεν υπερτερεί στο group των normal responders. Μονάχα ο Δημήτρης έδειξε ότι ίσως σε συνδυασμό με HMG, αλλά και στο Δημήτρη τον πρώτο λόγο έχει HMG. Και έρχομαι και εγώ τώρα να ρωτήσω για το τελευταίο group που απομένει, που είναι οι low responders, όπου και εκεί όμως αρχίζω να προβληματίζομαι, γιατί μας δείξατε εμπεριστατωμένα σε όλες τις μελέτες ότι το group της... μάλλον όχι, ίσως το μόνο group το οποίο μένει είναι το group των poor responders, όπου εκεί η προσθήκη της LH παράγει λιγότερα οάρια. Άρα, έρχομαι να υποθέσω και θέλω τη γνώμη σας ότι για τις poor responders μόνο ίσως εκεί μένει η θέση της recombinant FSH, που όμως και μέχρι τώρα πιστεύαμε ότι για τους poor responders χρειάζεται LH. Σας έβαλα πολλά ερωτήματα και θα ήθελα τη γνώμη σας. Ναι, Μινά, έχεις απόλυτο δίκιο.
μέχρι τώρα στο μυαλό μας ήταν η HMG και η LH σε όλες τις άλλες ομάδες, εκτός από το group αυτό των high responders, βασικά των γυναικών που περιμένεις ότι έχουν συνήθως πολυκυστικές οθήκες. Και εκεί ήταν η εξυπνάδα ότι αναλύθηκαν τα πρώτα δεδομένα από την αρχική μελέτη, από τη Megaset, και επεκτάθηκε αυτό σε ένα πιο τεκμηριωμένο τρόπο, γιατί φάνηκε ότι τελικά η HMG έχει θέση και σε αυτή την ηλικιακή ομάδα και σε αυτή μάλλον την θεραπευτική ομάδα. Και εγώ προσωπικά δεν μπορώ να πω ότι στην ομάδα αυτή χρησιμοποιούσα HMG ως το πρώτο εργαλείο εκλογής, μέχρι να δω τα νούμερα. Πιθανώς, από ό,τι καταλαβαίνω, οι περισσότεροι μας δεν το χρησιμοποιούσαν σε αυτή την θεραπευτική ομάδα. Από αυτά που είδα σαν στοιχεία και αυτά τα οποία σας παρουσίασα, τα οποία δεν αμφισβητούνται, θεωρώ ότι τη στιγμή που τα ποσοστά επιτυχίας και το clinical life birth rate είναι παρόμοιο, θεωρώ ότι σαφέστατα η HMG πρέπει να έχει θέση σε αυτό το θεραπευτικό group. Το μόνο argument που μπορεί να υπάρχει είναι όσον αφορά τα cumulative pregnancy rate, είναι ότι στη μελέτη αυτή περιορίστηκε ο έλεγχος για τους 6 μήνες μετά το randomization. Θα μπορούσε λοιπόν το argument να είναι από το άλλο group που χρησιμοποιεί ανασυνδυασμένη FSH, αφού έχω περισσότερα οάρια ή περισσότερες μία ή δύο περισσότερες βλαστοκύστης, αν επεκτείνω το cumulative pregnancy rate στα 1 χρόνο ή στα 2 χρόνια, εκεί μπορεί αθροιστικά να εντοπίσω. Αυτό βάζω σαν μία υποσημείωση. Αλλά το να πετύχω το ίδιο αποτέλεσμα clinical pregnancy rate με μικρότερο κίνδυνο υπερδιέγερσης οθικών και σε λιγότερες προσπάθειες είναι κάτι το οποίο πρέπει όλοι μας να το λάβουμε υπόψη. Ωραία. Δημήτρη, εγώ, η γνώμη μου, έτσι, αν μπορούσα λίγο να το σχηματοποιήσω, στο μυαλό μου, από την προσωπική μου εμπειρία, αλλά και βασικά από το evidence, γιατί πρώτα απ' όλα πρέπει να βλέπουμε το evidence, είναι τα εξής. Πρώτον, RFSH περισσότερα οάρια. Πρόσθεση, όταν προσθέτουμε LH activity, είτε μέσω της highly purified HMG, είτε ενδεχομένως με recombinant LH, παίρνουμε καλύτερα έμβρια. Δεύτερο, την LH activity μπορούμε να τη βάλουμε σε όλες τις γυναίκες. Αυτό που κάποτε λέγαμε ότι, ξέρω εγώ, είναι οι φτωχές απαντήτριες, οι μεγάλης ηλικίας κτλ., νομίζω ότι δεν ισχύει. Πια μπορούν να μπουν σε όλες τις γυναίκες. Ο Γιώργος το έδειξε ότι και στα καλά, στο πούμε περιστατικά, μπορεί να μπει η LH activity. Τρίτον, νομίζω ότι αυτό που έχει να κάνει κάθε γιατρός να βάλει ένα στόχο και μια στρατηγική. Τι θες να βγάλει η γυναίκα? Θες να βγάλει οάρια? Θες να βγάλει καλύτερα έμβρια? Τι ακριβώς θέλεις? Παραδείγματος χάρη, ένα παράδειγμα. Ας πάρουμε αυτή την καλή ομάδα γυναικών, οι οποίες βγάζουν 12-13 οάρια και έχεις ένα low fertilization rate. Κάνεις λοιπόν μια γονιμοποίηση, μια μικρογονιμοποίηση και σου γονιμοποιούνται 3. Και έχεις χρησιμοποιήσει HMG. Τι θα κάνεις στο επόμενο? Στο δικό μου το μυαλό είναι ότι θα χρησιμοποιήσεις recombinant FSH, να πάρεις περισσότερα οάρια για να έχεις μεγαλύτερο αριθμό, απόλυτο αριθμό εμβρίων. Άρα θέλω να πω, νομίζω ότι τελικά βάζεις μια στρατηγική στο μυαλό σου και από εκεί και πέρα βλέπεις τι θα χρησιμοποιήσεις. Και πάντα, για μένα, το state of the art πρωτόκολλο είναι ο συνδυασμός recombinant FSH και HMG, highly purified HMG, σε πρωτόκολλο ιδίως ανταγωνιστών. Αυτά. Νίκο, που σε βλέπω στην οθόνη μου, τι έχεις να πεις εσύ, ο Νίκος ο Βλάχος? Καταρχήν, να ευχαριστήσω πολύ. Ήταν εξαιρετικές οι ομιλίες και νομίζω μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω ότι θα πρέπει να συμφωνήσουμε ότι η αποφυγή της LH προέρχεται περισσότερο από συναισθηματικούς λόγους, γιατί είχαμε συνδέσει το σύνδρομο της πολυκυστικές οθήκες με αυξημένη LH. Αν αποφύγουμε την LH στη διέγερση, θα αποφύγουμε και το σύνδρομο υπερδιέγερσης. Τελικά τα πράγματα δεν είναι έτσι ακριβώς, γιατί φαίνεται ότι χορηγώντας εξωγενή LH activity ενδέχεται να καταστέλνουμε την ενδογενή παραγωγή και να ρυθμίζουμε καλύτερα το περιβάλλον της οθήκης. Άρα συμφωνώ νομίζω με τους ομιλητές, νομίζω ότι τελικά LH activity χρειάζεται. Τι είδους LH activity, είτε αυτή προέρχεται από
με τη μορφή της HCG, με τη μορφή της recombinant LH, αυτό είναι κάτι που θα συζητιέται φαντάζομαι τα επόμενα πάρα πολλά χρόνια. Συμφωνώ απόλυτα ότι χρειαζόμαστε LH και ίσως θα πρέπει να επεκτείνουμε τη χρήση LH σχετικά σε όλες τις ηλικιακές ομάδες και σε όλες τις ομάδες αντίστοιχα με την poor responders, suboptimal responders, ίσως και high responders. Αυτό που καταλαβαίνω εγώ γενικότερα από την παρουσίασή σας και από αυτά που έχω καταλάβει μέχρι τώρα. Πάντως, εξ όσων γνωρίζω, στην Αμερική το πρωτόκολλο που είπε ο Δημήτρης, δηλαδή ο συνδυασμός recombinant FSH με HMG, είναι πολύ δημοφιλής. Δημήτρη, σε τι αναλογία κάνεις αυτό το συνδυασμό, 1/1, 2/1, ποια είναι η γνώμη σου? Κοιτάξτε να δείτε, και πάλι νομίζω εξαρτάται τι θέλεις να κάνεις. Δηλαδή, αν πραγματικά θέλεις να πάρεις περισσότερα οάρια, θα βάλεις περισσότερο RFSH, πιστεύω. Δηλαδή, νομίζω αυτό βγαίνει. Αυτό λέει η λογική, η επιστημονική λογική. Αν θες να πάρεις ενδεχομένως κάποια καλύτερα έμβρια, γιατί θέλεις εκεί να στοχεύσεις, ενδεχομένως θα βάλεις περισσότερο HMG. Οπότε κάπως έτσι εγώ τουλάχιστον τα σκέφτομαι και τα κάνω. Μάλιστα. Θα ήθελα να πω κάτι. Να συμπληρώσω κάτι. Στο discussion της μελέτης αυτής, έτσι, για να σε βάλω, γιατί σε μια παρουσίαση δεν μπορεί να το περιγράψεις όλο, υπήρχε ο προβληματισμός ή το ερωτήματα των συγγραφέων και γιατί τελικά παίρνεις πιο γρήγορα εκκοίησεις. Σε τι οφείλεται αυτό? Οφείλεται μόνο στο ενδομήτριο? Δεν οφείλεται μόνο στο ενδομήτριο. Κάνει χειρότερο ενδομήτριο recombinant FSH, αλλά όταν το ανάγεις στους κατεψυγμένους κύκλους, τα ποσοστά επιτυχίας είναι τα ίδια. Οφείλεται στο ότι παίρνεις πιο ποιοτικά έμβρια? Έκαναν PGS, έκαναν προεμφυτευτική σε αρκετές βλαστοκίστες και είδαν ότι τα ποσοστά φυσιολογικών ευπλοειδικών βλαστοκίστων ήταν παρόμοια. Άρα δεν αλλάζει και αυτό. Παρά τα αυτά όμως βλέπουμε ότι η ύπαρξη της LH activity τελικά είναι αυτή η οποία, από ό,τι φαίνεται, σε όλα τα ηλικιακά group έχει μία θέση. Απλά για να ξέρετε λίγο και κάποιες άλλες λεπτομέρειες που αναφέρονται μέσα στη μελέτη αυτή. Πολύ ωραία. Κάποιος άλλος που μας παρακολουθεί διαδικτυακά, ένα τελευταίο σχόλιο ή ερώτηση? Νομίζω ότι εδώ μπορούμε να κλείσουμε. Πραγματικά να ευχαριστήσουμε και εσένα, Γιώργο Ιωαννίδη, αλλά και τον Δημήτρη το Γιάνναρη. Σήμερα φύγαμε, εγώ θέλω να το πω αυτό, να το τονίσω, καταρρίφθηκε ένα ταμπού. Εγώ σαν μεγαλύτερος εδώ αυτό το ταμπού το έχω δεκαετίες, ότι σε PCO-like ή σε good responders η LH δεν είναι απαραίτητη. Άρα λοιπόν γυράσκω αηδή διδασκόμενος. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Και εμείς ευχαριστούμε. Εξαιρετικές ομιλίες των συναδέλφων. Και τώρα πλέον ο λόγος είναι στον Νίκο τον Βλάχο. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.